Waterloss είναι ένα ευρωπαϊκό ερευνητικό έργο που αναπτύχθηκε για την διαχείριση των απολειών νερού σε δίκτυα ίδρευσης. Το έργο αυτό εντάχθηκε στο πρόγραμμα διακρατικής συνεργασίας MED. Είχε διάρκεια 36 μήνες και χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το έργο Waterloss συντονίστηκε από τον καθηγητή του Τμήματος Χημείας, κ. Αναστάσιο Ζουμπούλη. Στο έργο συμμετείχαν 9 εταίροι από 6 χώρες της περιοχής της Μεσογείου: Ισπανία, Γαλλία, Σλοβενία, Ιταλία, Ελλάδα και Κύπρος. Από την Ελλάδα συμμετείχε το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης σαν επικεφαλής εταίρος και η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης και Αποχέτευσης Κοζάνης. Το έργο Waterloss, ακολουθώντας την Ευρωπαϊκή Οδηγία Πλαίσιο για τα ύδατα, στοχεύει στην ανάπτυξη μιας ολοκληρωμένης και βιώσιμης πολιτικής για τη διαχείριση των υδάτων, καθώς και στην εφαρμογή κατάλληλων μέτρων για την διασφάλιση της υψηλής ποιότητας των υδάτων της Ευρώπης. Συγκεκριμένα, το έργο στοχεύει στην αποτελεσματική αξιοποίηση και εξοικονόμηση των υδάτινων πόρων μέσω του ελέγχου και της μείωσης του μη ανταποδοτικού νερού στα δίκτυα ίδρευσης. Ο καινοτόμος χαρακτήρας του έργου έγκυται κατά κύριο λόγο στην ανάπτυξη ενός εργαλείου λήψης αποφάσεων που να ενσωματώνει εσωτερικές παραμέτρους των δικτύων ίδρευσης και εξωτερικούς παράγοντες διαχείρισης σε επίπεδο λεκάνης απορροής ποταμού και στη συνεργασία επιστημόνων και ερευνητικών ομάδων από διαφορετικές κατευθύνσεις με το προσωπικό οργανισμών που διαχειρίζονται τους υδατικούς πόρους και με εταιρείες που δραστηριοποιούνται σε δίκτυα ίδρευσης. Το ερευνητικό έργο Waterloss ολοκληρώθηκε τον Μάιο του 2013. Το έργο Waterloss, διαχείριση απολειών νερού σε δίκτυα ίδρευσης, πραγματοποιήθηκε από το πρόγραμμα διακρατικής συνεργασίας MED. Στο έργο αυτό, που διήρκησε 3 χρόνια συνολικά, συμμετείχαν 9 εταίροι από 6 διαφορετικές μεσογειακές χώρες. Ο τελικός σκοπός του έργου είναι η ανάπτυξη ενός συστήματος υποστήριξης λήψης αποφάσεων που να παρέχει ένα κατάλογο προτινόμενων μέτρων μείωσης του μη ανταποδοτικού νερού στα δίκτυα ίδρευσης. Έχει υπολογιστεί ότι το μη ανταποδοτικό νερό κοστίζει περίπου στα 10 δισεκατομμύρια ευρώ σε οικονομικές απώλειες από τις υπηρεσίες ίδρευσης. Και μάλιστα ότι αν καταφέρουμε να εξοικονομήσουμε το μισό από το ποσό αυτό που χάνουμε, θα μπορούσαμε να δώσουμε νερό σε 200 εκατομμύρια ανθρώπους επιπλέον, χωρίς καμία επιπλέον επένδυση. Τι είναι το μη ανταποδοτικό νερό? Το μη ανταποδοτικό νερό αποτελείται από την μη τιμολογούμενη κατανάλωση, δηλαδή την κατανάλωση σε δημόσια ή δημοτικά κτίρια, πότισμα κήπων, συντριβάνια, καθαρισμό αγωγών και δεξαμενών, δηλαδή από νερό που παρέχουμε σε διάφορους πελάτες χωρίς να πληρωνόμαστε γι' αυτό, όπως επίσης και από εμπορικές ή, όπως λέμε, φαινόμενες απώλειες, σφάλματα μετρητών, κλοπές και επίσης από πραγματικές ή φυσικές απώλειες, δηλαδή νερό που χάνεται από διαρροές και θράψεις. Μάλιστα, έχει υπολογιστεί ότι αν περιορίσουμε την ποσότητα του μη ανταποδοτικού νερού, τότε θα έχουμε πηγή τόσο νερού όσο και εσόδων για τις υπηρεσίες ίδρευσης, καθώς θα αναβληθεί η ανάγκη για επενδύσεις σε νέες πηγές και θα μειωθούν τα λειτουργικά κόστη και επίσης θα έχουμε και περισσότερα έσοδα στις υπηρεσίες αυτές. Ο κύριος στόχος του έργου Waterloss ήταν τελικά η ανάπτυξη ενός κατάλληλου υπολογιστικού εργαλείου για την αποτελεσματική διαχείριση του μη ανταποδοτικού νερού που θα προσαρμοστεί στις ειδικές συνθήκες των χωρών της περιοχής του Μεσογείου, καθώς δεν υπάρχει μια μοναδική, γρήγορη και εύκολη απάντηση για τη συνολική μείωση του μη ανταποδοτικού νερού. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να τρέξετε στο site του έργου. Το έργο Waterloss υλοποιήθηκε σε 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο αφορούσε τον έλεγχο της απόδοσης των συστημάτων πόσιμου νερού και την αξιολόγηση του μη ανταποδοτικού νερού. Στο επόμενο στάδιο πραγματοποιήθηκε η ανάπτυξη ενός συστήματος υποστήριξης λήψης αποφάσεων για τον έλεγχο των απολειών νερού. Τέλος, πραγματοποιήθηκε εφαρμογή της προτινόμενης μεθοδολογίας μείωσης του μη ανταποδοτικού νερού σε συγκεκριμένα δίκτυα ίδρευσης που είχαν επιλεγεί από τους εταίρους του έργου. Τα προγράμματα διακρατικής συνεργασίας έχουν ως στόχο την ενίσχυση και την ανάπτυξη συνεργασιών μεταξύ διαφορετικών φορέων από τις χώρες της Μεσογείου
και καθώς επίσης και την ανάπτυξη δικτύωσης και τη μεταφορά τεχνογνωσίας μεταξύ φορέων που έχουν μεγαλύτερη εμπειρία προς φορείς που έχουν μικρότερη εμπειρία. Αυτή ήταν μία παράμετρος που τη λάβαμε σοβαρά υπόψη από τα πρώτα στάδια της προετοιμασίας του έργου και έτσι επιλέχθηκαν εταίροι από 6 διαφορετικές χώρες και 9 εταίροι οι οποίοι έχουν διαφορετικό επιστημονικό και τεχνικό υπόβαθρο. Αυτή ήταν μία πολύ σημαντική παράμετρος, καθώς επίσης και το ότι οι εταίροι όλοι συμμετείχαν από τα πρώτα στάδια της υλοποίησης του προγράμματος. Τα στάδια του έργου εξελίχθηκαν σε 3 φάσεις, ξεκινώντας από μια αποτύπωση της υφιστάμενης κατάστασης και την ανάπτυξη μιας μεθοδολογίας όπου θα μπορέσει η εταιρεία ίδρυυσης να εκτιμήσει το υδατικό ισοζύγιο, να εκτιμήσει το νερό που εισέρχεται και εξέρχεται από το δίκτυό της, καθώς επίσης και η ανάπτυξη κατάλληλων δικτών έτσι ώστε να μπορεί να έχει μια αποτύπωση και μια αξιολόγηση του δικτύου της και τη λειτουργία του δικτύου, σε σύγκριση με το τι συμβαίνει στην παγκόσμια κλίμακα. Στην επόμενη φάση έγινε η ανάπτυξη του συστήματος λήψης αποφάσεων με τη συνδρομή κυρίως των ερευνητικών φορέων, ενώ στην τρίτη φάση έγινε η πιλωτική επίδειξη και η επιβεβαίωση αυτής της μεθοδολογίας, έτσι ώστε τελικά να προκύψει ένα εργαλείο σημαντικό για εταιρείες ίδρυυσης με τις οποίες μπορούν να χαράξουν μια πολιτική, μια στρατηγική, προκειμένου να εφαρμόσουν τα βέλτιστα μέτρα για τη μείωση των απολειών του νερού με το ελάχιστο κόστος. Τα ερευνητικά αποτελέσματα του έργου έδειξαν ότι το μη ανταποδοτικό νερό αποτελεί ένα από τα βασικότερα προβλήματα των δικτύων ίδρευσης, ιδιαίτερα σε περιοχές που αντιμετωπίζουν προβλήματα λειψιδρίας, όπως είναι οι χώρες της περιοχής της Μεσογείου. Ταυτόχρονα, η ύπαρξη του παγίου στους λογαριασμούς ίδρευσης που αποφέρει έσοδα στις εταιρείες ίδρευσης αποτελεί αντικίνητρο για τη λήψη μέτρων περιορισμού των απολειών νερού. Για την αντιμετώπιση λοιπόν του προβλήματος, αναπτύχθηκε μια βάση δεδομένων δικτών απόδοσης προσαρμοσμένων στις τοπικές συνθήκες των χωρών της λεκάνης της Μεσογείου και τις νέες προκλήσεις. Αναπτύχθηκε επίσης ένας κατάλογος υπαρχόντων και νέων μέτρων μείωσης του μη ανταποδοτικού νερού που αντιμετωπίζουν τις αιτίες για κάθε συστατικό του. Τέλος, δημιουργήθηκε το σύστημα υποστήριξης λήψης αποφάσεων, το οποίο βασίζεται σε ένα δέντρο αποφάσεων με στόχο την πρόταση των κατάλληλων μέτρων μείωσης του μη ανταποδοτικού νερού. Στο σύστημα αυτό, ο χρήστης εισάγει τιμές μεταβλητών καθώς και άλλα δεδομένα για το δίκτυο που επιθυμεί να αξιολογήσει. Μέσα από πλοήγηση στο σύστημα αυτό, ο χρήστης οδηγείται βήμα-βήμα στα συστατικά του μη ανταποδοτικού νερού και στις αιτίες που το προκαλούν. Στο τέλος, καταλήγει στην πρόταση μιας λίστας μέτρων μείωσης του μη ανταποδοτικού νερού, ιεραρχημένων με βάση 6 κριτήρια. Οι εταιρείες ίδρυυσης οφείλουν να μειώσουν τους μεγάλους όγκους νερού που χάνονται εξαιτίας των απολειών στα δίκτυά τους, καθιστώντας τα ίδια τους μεγαλύτερους καταναλωτές νερού της πόλης. Επίσης, οφείλουν να παρέχουν κίνητρα στους καταναλωτές για να βελτιστοποιήσουν με τη σειρά τους και οι ίδιοι την κατανάλωσή τους. Οι εταιρείες ίδρυυσης, για να το κάνουν αυτό, θα πρέπει να εφαρμόσουν βελτιωμένες μεθόδους εκτίμησης της λειτουργίας των δικτύων τους και των απολειών σε αυτά. Για να συμβεί όμως κάτι τέτοιο, θα πρέπει να έχουν και οι ίδιες οικονομικό κίνητρο. Το έργο Waterloss κατέδειξε μέσω του υπολογισμού και της ανάλυσης των υδατικών ισοζυγίων στις περιοχές μελέτης ότι αυτό το οικονομικό κίνητρο αναιρείται λόγω της ύπαρξης του παγίου στα τιμολόγια ίδρυυσης. Για το λόγο αυτό, προτείνεται η σταδιακή μείωση του παγίου, καθώς επίσης και ο έλεγχος της πιθανής κατάργησής του. Η εφαρμογή του συστήματος υποστήριξης λήψης αποφάσεων στις πιλωτικές περιοχές του έργου έδειξε ότι η λήψη στοχευμένων μέτρων για τη μείωση του ανταποδοτικού νερού αποφέρει ωφέλη στις εταιρείες ίδρυυσης. Τα ωφέλη αυτά είναι οικονομικά, έσοδα από την μείωση των απολειών νερού, περιβαλλοντικά, προστασία φυσικών πόρων και κοινωνικά, αφού έχουν ως αποτέλεσμα την κοινωνικά δίκαιη τιμολόγηση των καταναλωτών με βάση την πραγματική κατανάλωση. Τέλος, τα αποτελέσματα του έργου ευνοούν την εφαρμογή μακροπρόθεσμης στρατηγικής από τις εταιρείες ίδρυυσης για την αξιολόγηση και τον έλεγχο του μη ανταποδοτικού νερού. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το έργο Waterloss μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του έργου.